Πάμε να καθίσεις. Ναι. Μανώλη, μετά από μια δεκαετία που σε ξαναπιάνω να κάνεις εδώ το εργοστασιάρχη, ή τα έχεις να πεις μια τσιγκουδιά. Η τσιγκουδιά δεν πουλιέται εδώ, δεν κυκλοφορεί. Του Κλαδοβασίλη Μπάτα. Δηλαδή δεν έχει καλή, δεν έχει καλή τιμή, για δεν κάνουν εμπόριο καθόλου οι ανθρώποι. Δεν κυκλοφορεί έτσι καθόλου. Για άντας. Γιατί, δεν ξέρω. Εσταματήσε τα παρεάκια. Σταματήσε τα παρεάσια, σταματήσε τα όλα. Μας και εμένα πέρες τώρα. Και με τον Κλαδοβασίλη θα ρωθεί ξολές. Τον Κλαδοβασίλη. Ναι. Αυτό, κοίταξε το καζάνι τώρα, αυτό θα πεις ότι είναι παλιό. Το παλιό στυλ. Μάλιστα. Για να δούμε τι θα πει και ο Κλαδοβασίλη. Έχει αλλάξει το κοινό. Είναι μεγάλα, είναι το παλιό στυλ. Κλαδοβασίλη, πού πας? Δεν θέλω πω. Δεν θες φωτογραφίες. Βασίλη, δεν θες φωτογραφίες, αλλά σε θέλει ο κόσμος να μιλήσεις. Είσαι, ανήκει στο... Βίβα, εσείς δεν γίνετε παεπίνετε για τη σικουδιά που βγαίνει. Είμαστε σήμερα στο καζάνι του Βαρδακομανόλης, του Γαράζο. Και πίνουμε, βγάλουμε τη σικουδιά και τρώμε και πίνουμε και περνούμε καλά. Και ο Κλαδοβασίλης γιατί μιλεί, Χριστή. Ο Κλαδοβασίλης ένα τηλέφωνο έπεσε και πάει να ειδείται. Μα ο Γιάννης δεν μιλεί, Χριστή, και ανενούς. Τηλέφωνο, στο τηλέφωνο κουβεντιάζει, πρέπει πως κουβεντιάζει με δικό του άνθρωπο. Μόνο... Εμείς σε παδάς του Βαρδακομανόλη, το καζάκι του Γαράζο, περνούμε τέλεια. Δηλαδή θα διακόψουν την εκπομπή μας, θα βάλουν διαφημίσεις λόγω Κλαδοβασίλη. Θα βάλεις πιτσεφαλίδα, γαραζανά ξεφαντώματα. Άμπρα, μεσημεριανά. Ναι, μεσημεριανά γαραζανά ξεφαντώματα στα βαθιά. Άντε και του χρόνου, παιδιά. Λοιπόν, ακόμα μας εξανοίγουν ένα, να είστε καλά όλοι και πάμε καλά. Σαν την Κρήτη. Μόνο εκεί θα πάει, μην πάει από εδώ. Απαγορεύεται προς τα βόρεια. Δεν παίρνω από εδώ, ρε παιδί. Εσάς τι να πάω. Σας το λέω. Αυτό τι είναι? Δεν θέλω τα καλά. Έτσι είναι. Πρέπει να Δεν ξέρω κακομήνα, δεν ξέρω από αυτά εγώ. Είναι ένα παλιό στελκαζάνι, τα καινούργια είναι τεράστια. Πείτε μου, ακούω. Αυτή τώρα που βγαίνει δεν είναι τελείως παγωμένη. Είναι ζεστή. Αν θέλετε να το δοκιμάσετε, μπορείτε. Αυτή είναι ρακή, ε. Αυτή είναι ρακή. Η ρακή λοιπόν πώς βγαίνει. Τριβούμε τα σταφύλια τον Αύγουστο. Μέχρι τις 25 Αυγούστου, το πολύ τέλος Αυγούστου, είναι γινωμένα τα σταφύλια τα οποία τα κόβουμε. Ερχόμαστε εδώ, έχουμε ένα μηχανάκι, τα αλέθουμε, βάζουμε στα βαρέλια, τραβάμε το μούστο για κρασί, όσο θέλουμε, και αφήνουμε τα στράφυλλα. Τα στράφυλλα θέλουν από 15 μέρες με 20 για να έρθουν, να πάρουν το ζάχαρο που έχουν, να φύγει να γίνει νόπλευμα. Πρέπει λοιπόν να βράζουν τα σταφύλια μέσα στα βαρέλια, βράζουν, χοκλακάνε, για να γίνει ζύμωση και να γίνει από το ζάχαρο να πάει νόπλευμα. Αν δεν γίνει αυτό, κανονίζουμε τη μετράμε σε βαθμούς. Έχω ένα ράδο το οποίο τη μετράω και την κανονίζω εγώ όπως βαθμούς. Πρέπει να... Ta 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 ta
θεούμε την καρά και τη μέρη δώσε να και τη μέρη δώσε να. Με τι που θα χαλάξει, αν πάρ' με τι που θα χαλάξει.